Πατήσω Randy, ξεκινά. Όχι, μην πατήσεις. Θα βάλω το καλό μου skin τώρα. Βασικά δεν ξέρω Πάτσε ποια Randy, πολλά ρε να βάλω. μαλάκα. Δεν ξέρω ποια πολλά να βάλω, έχω πολλά. Γρήγορα πάτσε Randy. Yeah. Άντε πάτα αργείς. Άμα σου γαριφαλίσω, θα σου πω. Λοιπόν, κάντε την πάντα, θα σας κουβαλήσετε. Τι λέει αυτός ο Νουμπάκος? I trained myself for this on Bermuda. Το Ποσειδόνια σε κίτρινη έκθεση. Το Ποσειδώνα σε κίτρινη έκδοση. Πες το ακόμα να μας. Έλα ρε βλάκα και εσύ, μη μου κάνετε bullying. Αγάμε σου παιδάκι. Όλα πλαγκάρε πάλι. Πάλι πέθανε. First blood. Λέξε κόλλα όμως ρε μπρο. Θέλω να πάθετε για τα προηγούμενά μου. Ναι, τα προηγούμενά σου δεν σου κρύψα κανένα κύριο. Δεν βγάλατε κόμπλεξ όμως. Δεν μπορούσα, εγώ ήμουνα νεκρός, ξέρεις. Φυσικά ρε βουζάρου. Πάει ένα σπίτι. Άλλοι μου κλέβουνε τα Kill. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Μαλάκα, κλέβει κύλα τον κόσμο ο χλέπας. Όχι Εγώ ρε δεν κλέβω. μαλάκα. Ναι μαλάκα, χλεμπονιά. Πού είσαι ρε. Ρε δες τον damage μου. Φίλε μαλάκα. Χλε. Πάρε κανένα σπρέο για το μύτου ρε. Μαλάκα θα πει το φίλο. Έλα ρε κακέ. Βλέψα. Αυτό να... Πουλάκι. Πω μαλάκα. Πίσω ρε μαλάκα. First blood. Σκάζε. Ναι, Double εγώ θα kill. μπορέσω να παίξω καθόλου, δεν θα παίζετε μόνοι εσείς για μένα. Επιτέλους μαλάκα το kill μου. Επιτέλους το kill μου μαλάκα και μου το πήραν. Πάτε μου σνάιπερ, θέλω σνάιπερ οπωσδήποτε. Πάτε μου σνάιπερ, σας παρακαλώ. Θα μου πάρεις όμως MP40. Δεν μπορώ να σου πάρω για 100 coins ρε μαλάκα. Έλα, πάρτε μου σνάιπερ, please. Έστειλα για MP40, πάρ' το MP40. Όχι. Πού θα μου πάρεις το σνάιπερ. Ναι, δεν σε ξέρω νομίζεις. Λοιπόν, γάμηθείς. Πας και σε αγάμηθεις στο διάλογο, κολόπεδο. Μια χαρά όπλα έχεις, εξέμι. Κολές. Δεν χρειάζεται ένα άλλο όπλο. Ωραία, άμα μου έρθει κάποιος από κοντά, θα με ξέρει. Τι κάνεις ρίφ το kill μου ρε. Θα το κάνεις ρε. Ωραίο. First blood. Φεύγεις. Thanks. Έλα, κάνε Πολύ ρίπ πάνω. πάνω. Καθ' βρήκα MP40 που ήθελες, ξεκολιάρι. Αλλά τώρα πώς το δίνω. Το δώσω στο Κωστάκι δώρα. Double Κωστάκι kill. θες. Πω μαλάκα σπαμάρει ο άλλος. Κοίτα να νουμπάρε. Έχει τον ψώνα ρε καλέ μου. Ο άλλος έχει πάρει κάθε kill και τα παίρνει όλα λίγο νουμπάς. Resources here. Μαλάκα, τον είδες, ο πάλι το Thanks. τελευταίο ελίν το πήρε, ρε. Resources here. Resources here. Thanks. Here. Άσε ρε νουμπά, το τελευταίο μόνο. Thanks. Άσε ρε ζητιάνε. Resources Τα άλλα here. τα πήρες headshot, ρε. Ναι. Ναι, το είδαμε, αλλά κούλα ελίν έβγαζε. Κάνε τα kill πήρα και το άλλο χέτσο. Όλα ελίν τα έβγαζε. Άσε ρε νουμπά. Κωστάκι τον είδες το τάπηρο ελίν ρε μαλάκα.
Μαλάκα γάμισε τα. Εσύ καπίνεις, Κωστάκη, μην μιλάς. Ακούγεσαι λες και έχεις καπνίσει ό,τι καπνίζεται. First blood. Έλα. Το πονόλο μου, ρε, Τζον. Εντάξει τώρα. Όχι, δεν το πετυχαίνω. Έλα, μωρέ. Έλα μωρέ Τα με τη δώρα, Σόνια μαλάκα, μου πάει μέσα. Έλα μωρέ με τη Σόνια. Έχουν κουράσει με τη Σόνια όμως ρε φίλε. Έλα, 1v4, Κωστάκης moment, πάμε. Δεν βγάζει τα πισόλια τότε. Double kill. Καλύτερο. Κωστάκι ωραίος. Τι είπε. Δεν άκουσα τι είπε. Λέει είναι καλύτερο το κόμπρα από το χρυσό. Δεν είναι καλύτερο το κόμπρα από το χρυσό, αλλά είναι πιο γρήγορα και πιο γρήγορα. Πάτε καλά ρε. Πλάκα. Όταν εγώ έπαιζα με κόμπρα και με χρυσό, εσύ ήσουν αμπόμπυρας ακόμα, δεν τα έχεις ούτε στο inventory σου. Ναι. Είναι ό,τι καλύτερο το κόμπρα. Όχι. Καλά για σένα που είσαι χαζός. Πάλι assist ρε φίλε, λέω. Κομμάτι πάντα. Πάρτα. Μην το κάνει κανείς ρε. First blood. Εγώ τι έκανα. Για- Δεν ξέρω, απλά δεν ήθελα να σε κάνω ρε. Και ήμουνα και μακριά, δεν μπορούσα και. Πάρτα. Πάλι είχες. Από πού ρε, α είναι κι άλλος εκεί. Είναι πάνω. Thanks. Δεν πεθαίνει ρε μαλάκα. Άντε πάλι. Double kill. Είσαι άντρα. Δεν μπορώ ρε φίλε, δεν έχω. Κοίτα εδώ ρε φίλε τα σπαμέρια. Παίξτε Άμα ήμουν λίγο. κι εγώ θα νικούσα. Να μου κλέψει. Ναι, εσύ πέθανες από τους πρώτους και εννοείς. Ναι, αλλά δεν με κάνατε ρε, γι' αυτό. Δεν μπορούσαν αφού πήγες μόνος σου ηλίθιε. Να ερχόσαι να πάρει. Need equipment. Όχι, σιγά μην ερχόμουν να πεθάνω, είχα σνάιπερ. Σιγά μην έρθω να παίξω με σένα, μαλάκα. Είσαι ρεζίλι ρε. Έχεις 6 kill και 1900 damage και έχω 2 με 1800. Και πάλι. Απλά κάνεις κόμπλες. Πού κόμπλεξε ρε μαλάκα, με 2 kill κόμπλεξ πώς θα το πήρα τον Νταβίτ ηλίθιο. Ξέρω εγώ, κόμπλες. Είδε First κανένας blood. αυτό που έκανα. Όχι, πάλι καλά. Υποθέτω. Ευτυχώς. Double Τι μαλακιά kill. έκανες πάλι. Είχαν βάλει σημαία εκεί που ξεκινούσαν και νόμιζα ήταν άτομο. Και το παρούσα. Και τους κάνει πω. Τώρα άμα πάμε στη σημαία θα τη δούμε γεμάτη τρύπες. Μαλάκα, ήταν ότι καλύτερο όσο τη συνειδητοποίησα. Εν τω μεταξύ έκανες τι στον εαυτό σου μόνος σου ρε, δεν ήθελες κανένα για πάνω. Τι. Τα κολόπεδα. Ρε μαλάκα, θα πετάξει τίποτα άλλο. Double kill. Πάλι μου κλέψε το χιλιά. Άσε ρε ψεύτη. 165 του πάσα ρε ηλικία. Ναι. Δικαιολογίες πάλι. Λέει κάτι καλά Θα πας ξύλο.